Αυτή είναι η ιστορία ενός δρόμου που οδηγεί σε μια εκκλησία, όπου μια αστεία αποκατάσταση γίνεται πηγή γέλιου για όλους τους περαστικούς. Καθώς οι περαστικοί παρακολουθούν, ο εργάτης συνεχίζει να αγωνίζεται, κάνοντάς τους να γελούν ακόμη περισσότερο με τις ακατάλληλες προσπάθειές του. Ο εργάτης, γεμάτος χρώματα, προσπαθεί να ισορροπήσει, ενώ ζωγραφίζει τον τοίχο της εκκλησίας και ένα σκυλάκι του κλέβει την προσοχή. Με μια έκφραση ικανοποίησης, ο εργάτης κοιτάζει το έργο του, βλέποντας τους μικρούς να προσπαθούν να τον μιμηθούν και να γελούν μαζί του. Ο εργάτης παίρνει θάρρος από τα παιδιά και μαζί ξεκινούν να δημιουργούν έναν πολύχρωμο τοίχο, ενώ μια γλυκιά ηλικιωμένη γυναίκα προσφέρει γλυκά για να γιορτάσουν. Η αποκατάσταση έχει μετατραπεί σε μια καλλιτεχνική έκφραση γεμάτη γέλιο και ευτυχία, καθώς όλοι απολαμβάνουν το αποτέλεσμα της συνεργασίας τους. Με περηφάνεια, ο εργάτης γιορτάζει την ολοκλήρωση του έργου του, ενώ οι κάτοικοι ενθουσιάζονται με την έκπληξη που δημιούργησαν όλοι μαζί. Η κοινότητα γιορτάζει την επιτυχία της αποκατάστασης με μουσική και χορό, ενώ όλοι συμμετέχουν σε αυτήν τη χαρούμενη στιγμή.